Περιεχόμενα. Πρόλογος, σελίδα 8. Κεφάλαιο 1, εισαγωγή, σελίδα 9. Κεφάλαιο 2, μεθοδολογικές σημειώσεις, σελίδα 14. 2.1, στόχοι και ερευνητικά ερωτήματα, σελίδα 14. 2.2, μεθοδολογία έρευνας, σελίδα 15. Κεφάλαιο 3, επιπτώσεις από την απολιγνητοποίηση, σελίδα 19. 3.1, μερικά λόγια για την απολιγνητοποίηση, σελίδα 19. 3.2, οικονομικές επιπτώσεις από την απολιγνητοποίηση, σελίδα 22. 3.3, άτομα με αναπηρία και δίκαιη μετάβαση, μια γενική ανασκόπηση, σελίδα 24. Κεφάλαιο 4, κοινωνικοί και οικονομικοί δείκτες της περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας, σελίδα 27. 4.1, εξέλιξη πληθυσμού, σελίδα 27. 4.2, κατανομή πληθυσμού ανά ηλικιακή ομάδα, σελίδα 28. 4.3, επίπεδο εκπαίδευσης, σελίδα 29. 4.4, ΑΕΠ περιφερειακών ενωτήτων, σελίδα 30. 4.5, ποσοστό ανεργίας, σελίδα 32. 4.6, δομή οικονομικής δραστηριότητας, σελίδα 34. 4.7, παραγωγικότητα εργασίας, σελίδα 38. 4.8, κοινωνικο-οικονομικά χαρακτηριστικά πληθυσμού, σελίδα 43. Κεφάλαιο 5, καλές πρακτικές, σελίδα 51. 5.1, καλές πρακτικές στην αναπηρία, σελίδα 51. 5.2, καλές πρακτικές στη δίκαιη μετάβαση, σελίδα 55. 5.3, η περίπτωση της μεγαλόπολης, σελίδα 56. 5.4, καλές πρακτικές από άλλες χώρες, σελίδα 58. Κεφάλαιο 6, προτάσεις πολιτικής και δράσεων, σελίδα 60. 6.1, εκπαίδευση επαγγελματική κατάρτιση, σελίδα 60. 6.2, απασχόληση, σελίδα 64. 6.3, υγεία, σελίδα 66. 6.4, κοινωνική προστασία, σελίδα 70. 6.5, υποδομές, σελίδα 71. Κεφάλαιο 7, επιπτώσεις από την απολιγνητοποίηση, σελίδα 73. 7.1, μερικά λόγια για την απολιγνητοποίηση, σελίδα 73. 7.2, επαγωγική στατιστική, σελίδα 84. 7.3, σύνοψη αποτελεσμάτων, σελίδα 86. Κεφάλαιο 8, πηγές χρηματοδότησης, σελίδα 95. 8.1, το ευρωπαϊκό πλαίσιο, σελίδα 95. 8.2, εθνική και ευρωπαϊκή πόροι, σελίδα 99. 8.3, πρόταση χρηματοδότησης των στόχων προτάσεων του συμμετοχικού εργαστηρίου, σελίδα 99. 8.4, σχέδιο δράσης, σελίδα 102. Επίλογος, σελίδα 114. Αναφορές, σελίδα 117. Παράρτημα, σελίδα 121. Λίστα πινάκων. Πίνακας 1, συγκεντρωτικός πίνακας προτάσεων, σελίδα 92. Πίνακας 2, στάδια ανάπτυξης έργου, σελίδα 103. Πίνακας 3, πίνακας πεδίων τυπικού συνοπτικού σημειώματος, Concept Note, σελίδα 107. Λίστα πινάκων παραρτήματος. Πίνακας 1, σημαντικά εμπόδια λόγω αναπηρίας ανά τομέα, σελίδα 121. Πίνακας 2, σημαντικότητα απολιγνητοποίησης για την προστασία του φυσικού περιβάλλοντος, σελίδα 121. Πίνακας 3, η απολιγνητοποίηση είναι μια ευκαιρία για αλλαγή του αναπτυξιακού μοντέλου της περιοχής, σελίδα 121. Πίνακας 4, σημαντικότητα λήψης δράσεων για τα άτομα με αναπηρία στο σχεδιασμό της δίκαιης μετάβασης, σελίδα 122. Πίνακας 5, απόψεις για το σχεδιασμό της δίκαιης μετάβασης ανά ηλικιακή ομάδα, σελίδα 122. Πίνακας 6, απόψεις για το σχεδιασμό της δίκαιης μετάβασης ανά ομάδα εισοδήματος, σελίδα 123. Πίνακας 7, απόψεις για το σχεδιασμό της δίκαιης μετάβασης από τους άμεσα και έμεσα επηρεασμένους, σελίδα 124. Πίνακας 8, δράσεις αντιμετώπισης της απολιγνητοποίησης, θεώρηση ανά ηλικιακή ομάδα, σελίδα 124. Πίνακας 9, δράσεις αντιμετώπισης της απολιγνητοποίησης, θεώρηση ανακατηγορία αναπηρίας, σελίδα 126. Πίνακας 10, δράσεις αντιμετώπισης της απολιγνητοποίησης, θεώρηση ανακατηγορία εισοδήματος, σελίδα 128. Πίνακας 11, εθνικές και ευρωπαϊκές χρηματοδοτικές πηγές, σελίδα 130.
Πίνακας 12. Προτινόμενα χρηματοδοτικά προγράμματα για την περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας, προγραμματική περίοδος 2021-2027, σελίδα 140. Λίστα γραφημάτων. Γράφημα 1. Γενικό περίγραμμα μεθοδολογίας, σελίδα 16. Γράφημα 2. Γεωγραφική κατανομή των κύριων εναπομεινάντων αποθεμάτων λιγνίτη στην Ελλάδα, 1 Πρώτου 2018, σελίδα 19. Γράφημα 3. Κατανομή ανανεώσιμων πηγών ενέργειας στην Ελλάδα, σελίδα 20. Γράφημα 4. Εγκατεστημένη αιωλική και ηλιακή ενέργεια αναπεριοχή, σελίδα 21. Γράφημα 5. Ενεργειακές επενδύσεις και μέτρα, σελίδα 21. Γράφημα 6. Εξέλιξη πληθυσμού, σελίδα 27. Γράφημα 7. Πληθυσμός αναπεριφερειακή ενότητα, σελίδα 28. Γράφημα 8. Κατανομή του πληθυσμού ανά ηλικιακή ομάδα, σελίδα 29. Γράφημα 9. Κατανομή του πληθυσμού ανά επίπεδο εκπαίδευσης, σελίδα 30. Γράφημα 10. Εξέλιξη ΑΕΠ των περιφερειακών ενωτήτων Γρεβενών Κοζάνης, σελίδα 31. Γράφημα 11. Εξέλιξη ΑΕΠ της περιφερειακής ενότητας Καστοριάς, σελίδα 31. Γράφημα 12. Εξέλιξη ΑΕΠ της περιφερειακής ενότητας Φλόρινας, σελίδα 32. Γράφημα 13. Πληθυσμός σε κίνδυνο φτώχειας αναπεριφέρεια, 2022, σελίδα 33. Γράφημα 14. Ποσοστό κινδύνου φτώχειας μετά από κοινωνικές μεταβιβάσεις, 2011-2021, σελίδα 33. Γράφημα 15. Ποσοστό κινδύνου φτώχειας μετά από κοινωνικές μεταβιβάσεις με βάση το πιο συχνό καθεστώς δραστηριότητας, σελίδα 34. Γράφημα 16. Ακαθάριστη προστιθέμενη αξία των περιφερειακών ενωτήτων της περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας, σελίδα 35. Γράφημα 17. Ακαθάριστη προστιθέμενη αξία ανακλάδο των περιφερειακών ενωτήτων Κοζάνης Γρεβενών, σελίδα 36. Γράφημα 18. Ακαθάριστη προστιθέμενη αξία ανακλάδο της περιφερειακής ενότητας Καστοριάς, σελίδα 36. Γράφημα 19. Ακαθάριστη προστιθέμενη αξία ανακλάδο των περιφερειακής ενότητας Φλόρινας, σελίδα 37. Γράφημα 20. Κατανομή ακαθάριστης προστιθέμενης αξίας ανακλάδο των περιφερειακών ενωτήτων σε σύγκριση με το σύνολο της χώρας, 2020, σελίδα 38. Γράφημα 21. Μεταβολή της απασχόλησης στην Ελλάδα και στη Δυτική Μακεδονία κατά τα έτη 2012-2019, σελίδα 39. Γράφημα 22. Απασχόληση ανακλάδο για το 2020, σελίδα 40. Γράφημα 23. Δημογραφικοί δείκτες γύρανσης, νεανικότητας και εξάρτησης, σελίδα 41. Γράφημα 24. Συντελεστές συμμετοχής ανακλάδο, 2020, με βάση την ακαθάριστη προστιθέμενη αξία, σελίδα 42. Γράφημα 25. Επίπεδο εκπαίδευσης, σελίδα 44. Γράφημα 26. Κύρια σχολεία, σελίδα 44. Γράφημα 27. Τύπος νοικοκυριών, σελίδα 45. Γράφημα 28. Μέγεθος νοικοκυριών, σελίδα 45. Γράφημα 29. Μέσος όρος εισοδημάτων για τα νοικοκυριά της περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας, σελίδα 46. Γράφημα 30. Καθεστώς της κύριας εργασίας, σελίδα 47. Γράφημα 31. Κατάσταση υγείας, σελίδα 48. Γράφημα 32. Ανάλυση δυσκολιών, σελίδα 49. Γράφημα 33. Αίσθημα κοινωνικού αποκλεισμού, σελίδα 49. Γράφημα 34. Βαθμός ικανοποίησης των προσωπικών σχέσεων, κλίμακα 0 έως 10, σελίδα 50. Γράφημα 35. Περιοχή κατοικίας, σελίδα 73. Γράφημα 36. Επίπεδο εκπαίδευσης, σελίδα 73. Γράφημα 37. Επαγγελματική κατάσταση, σελίδα 74. Γράφημα 38. Μηνιαίο οικογενειακό εισόδημα, σελίδα 74. Γράφημα 39. Κατηγορίες των ατόμων με αναπηρία, σελίδα 75. Γράφημα 40. Διακρίσεις εις βάρος των ατόμων με αναπηρία, σελίδα 76. Γράφημα 41. Επιπτώσεις απολιγνητοποίησης στην περιοχή, σελίδα 77. Γράφημα 42. Σημαντικότητα απολιγνητοποίησης για την προστασία του φυσικού περιβάλλοντος, σελίδα 78. Γράφημα 43. Σημαντικότερα πιθανά προβλήματα από την απολιγνητοποίηση, σελίδα 78. Γράφημα 44. Εκδήλωση μεγαλύτερης ανησυχίας κατοίκων, σελίδα 79.
Γράφημα 45. Επιπτώσεις απολιγνητοποίησης στα άτομα με αναπηρία, σελίδα 79. Γράφημα 46. Η απολιγνητοποίηση είναι μια ευκαιρία για αλλαγή του αναπτυξιακού μοντέλου της περιοχής, σελίδα 80. Γράφημα 47. Ανάπτυξη εναλλακτικών οικονομικών δραστηριοτήτων στην περιοχή, σελίδα 81. Γράφημα 48. Ενημέρωση σχετικά με τη δίκαιη μετάβαση, σελίδα 81. Γράφημα 49. Επιθυμία για περαιτέρω ενημέρωση, σελίδα 82. Γράφημα 50. Ελήφθησαν υπόψη οι ανάγκες και οι ανησυχίες της τοπικής κοινωνίας στη δίκαιη μετάβαση, σελίδα 82. Γράφημα 51. Συμμετοχή της κοινωνίας στο σχεδιασμό της δίκαιης μετάβασης, σελίδα 83. Γράφημα 52. Λαμβάνονται υπόψη τα άτομα με αναπηρία στο σχεδιασμό της δίκαιης μετάβασης, σελίδα 83. Γράφημα 53. Προγράμματα και κονδύλια της ΕΕ, προγραμματική περίοδος 2021-2027, σελίδα 100. Γράφημα 54. Κύκλος ζωής έργου, σελίδα 102. Γράφημα 55. Ανάγκες από κοινού στις διασυνοριακές περιοχές, κοινές στις διασυνοριακές περιοχές, σελίδα 105. Γράφημα 56. Ορίμανση πλαισίου συνεργασίας με εταίρους, επίπεδα συνεργασίας, σελίδα 110. Γράφημα 57. Τα βασικά στάδια ανάπτυξης του προϋπολογισμού, σελίδα 111.